Όλοι κάνουν ότι ξέρουν τα πάντα και κανένα δεν ξέρει. Πάντως πάμε στα χειρότερη κατάσταση που υπήρξε. Όσο θυμάμαι, εγώ είμαι 65 χρονών, δεν θυμάμαι να είμαστε σε αυτή την κατάσταση. Λοιπόν, μακάρι ο Θεός να τους φωτίσει, να μπορέσουμε να κάνουμε μια κυβέρνηση εθνικής ενότητος, οι συνεργασίες που λέει, και από εκεί πέρα, αν μπορέσουμε να κάνουμε κάτι διαφορετικά, δεν βλέπω. Είμαστε στη βάρκα και είμαστε βουλιαγμένοι και πάμε στον πάτο. Πάμε για τον πάτο. Οι εκλογές δεν δίνουν λύση, γιατί πάλι τα ίδια θα έχουμε. Εκτός πια και αν πάρουν παντοδυναμία, που δεν νομίζω ότι πάρει. Εδώ που φτάσαμε, φταίει η απειρία των πολιτικών, οι οποίοι πάντοτε εδανίζονται χρήματα για να μπορέσουν να κρατήσουν το κράτος όρθιο. Έπρεπε να έχουν ενημερώσει το λαό από χρόνια και όχι να δουλεύουν κατά αυτόν τον τρόπο. Να περιμένουν δηλαδή να πάρουμε το δάνειο, να μας βοηθήσουν οι Ευρωπαίοι για να πάρουμε τη σύνταξή μας, το μισθό μας κτλ. Η νεολαία μας έχει μάθει διαφορετικά, πάρα πολύ διαφορετικά, και λυπούμε διότι έρχονται οι μέρες πείνας. Διότι εφόσον εγκατελείφθη η γεωργία, εγκατελείφθη η παραγωγή, δεν είναι δυνατόν να ανέλθει η Ελλάδα. Με τι να ανέλθει, πάλι με δανεικά ή να περικόψει τους μισθούς κτλ. Και να μειώσει και τους υπαλλήλους. Αυτό δεν είναι τίποτα απολύτως. Μου κάνει εντύπωση πώς δουλεύουν και σκέπτονται αυτοί οι πολιτικοί. Αντί να στρέψουν τον κόσμο προς την παραγωγή, οποιαδήποτε παραγωγή, η γεωργική, η βιομηχανική λέγεται αυτή, ακόμα ο κόσμος αναμένει από τη σύνταξη να ζήσει. Είναι λυπηρό. Δεν πιστεύω σε κανέναν. Δεν πιστεύω κανέναν. Τεχνοκράτες λέει τελικά και δουλεύανε στον αέρα. Μελέτες κάνουμε όλοι, μελέτες. Τα χρήματα που θα βρεθούν να υλοποιηθούν οι μελέτες που κάνουν. Και αν οι μελέτες έχουν δουλέψει, αυτοί το έργο έχουν βγάλει κανένα έργο ή στα χαρτιά. Γιατί όταν λέμε μελέτες, είναι στα χαρτιά. Δεν πιστεύω ούτε στους τεχνοκράτες. Την πείρα πρέπει να έχει δουλέψει ο άνθρωπος για να κυβερνήσει τη χώρα. Είναι χειρότερα, όχι, λέγανε ότι είναι χειρότερα από τη Χούντα. Η Χούντα τα περάσαν πιο καλύτερα. Η Επανάσταση μιλάμε τώρα. Αλλά τι γίνεται τώρα, ας πούμε. Δεν έχουμε δραγμή στη τσέπη μας. Σύνταξη μας είναι άλλη, μηδαμινή. Του ΤΕΒΕ ανήκω εγώ, μου κόψανε 200 εκατοστάρικα. Σπουδάζουμε παιδί, δεν πρόκειται να κάνουμε τίποτα. Οπότε είναι δράμα η κατάσταση. Τι θα γίνει, δεν ξέρω. Πάντως, να κοιτάξουν, να διορθωθούν, αλλά δεν πιστεύω. Αλλά και τα δύο κόμματα, και όλα τα κόμματα βέβαια, και τα δύο κόμματα της εξουσίας δεν μας πήγανε καλά. Μας κοροϊδεύανε ως προς το προεκλογισμό τους. Τώρα τι θα γίνει, καλά, εμείς είμαστε μεγαλωμένοι, εντάξει, καλά πάμε, έχουμε τη σύνταξή μας. Τα νιάτα, τα 25 χρόνια θα περάσουν δύσκολα. Κατοχικά, γιατί εγώ έχω ζήσει την κατοχή, μέχρι και αντράκλα έτρωγα βραστή και πατάτα πουρέ με δίχως λάδι. Άρα να πάμε σε εκλογές. Βεβαίως σε εκλογές πρέπει να γίνει. Και όποιος βγει. Και όποιος βγει. Αλλά από δεν πιστεύω να γίνουμε τίποτα. Και όποιος για να βγει, την ίδια κατάσταση θα έχουμε. Να παραμείνουμε βέβαια. Δεν μας φέρει να φύγουμε, γιατί η δραχμή, άμα πάμε στη δραχμή, χαθήκαμε και όλοι μας. Εντάξει, είμαστε εδώ, ωραία. Αλλά και οι Ευρωπαίοι δεν μας φέρνουν καλά. Ιδίως οι Γερμανοί μας έχουν σακατεύσει. Και μας είχαν σακατεύσει. Μας είχαν κάνει τόσες μια επικατοχής που τώρα τους θέλουμε να μας κυβερνάνε. Γιατί να μας κυβερνάνε, γιατί να έρθουν τώρα οι Γερμανοί στο σπίτι μου να μου πούνε τι θα φάω αύριο. Πιστεύω όμως ότι άτομα εκτός κομμάτων για την κρίσιμη στιγμή των 20 ή 30 ημερών θα είναι το καλύτερο πράγμα. Αλλά δεν υπάρχει όμως λύση να δούμε ότι κάνει και η πολιτική οικονομία. Όταν λέμε η πολιτική, λέμε οι βουλευτές, οι αξιωματούχοι και όλοι αυτοί. Αυτοί απολαμβάνουν όλα τα δικαιώματά τους. Εγώ που ασχολούμαι με τον αθλητισμό, ξέρω ότι η τσέπη μου είναι τελείως άδεια. Γιατί θέλω να ασχολούμαι με τον αθλητισμό και προσφέρω στον αθλητισμό. Ούτε παιδιά έχω, ούτε τίποτα. Και ασχολούμαι για τα παιδιά. Λοιπόν, εκείνοι λένε ότι ασχολούνται για τον Έλληνα, αλλά δεν προσφέρουν για τον Έλληνα. Και είναι της γνώμης οι βουλευτές να γίνουν τουλάχιστον 150. Σε αυτή τη δύσκολη ώρα που περνάει η χώρα, θα πρέπει όλη η αντιπολίτευση να παραμερίσει τα προσωπικά τους ωφέλη που έχουν
βάλει κάποιους στόχους προφανώς να αυξήσουν τα ποσοστά τους ή να ανέβουν στην κυβέρνηση. Θα πρέπει αυτό να το παραμερίσουν για να βοηθήσουν τη χώρα. Αλλά όχι μόνο στα λόγια και στην πράξη. Γιατί βγαίνουν κάποιοι και λένε να βοηθήσετε τη χώρα, βοηθήστε τη χώρα, αλλά προς αυτή την κατεύθυνση δεν κάνει κανείς τίποτα. Η στάση Παπανδρέου είναι απαράδεκτη, είναι ανθέληνας. Είναι προδότης και πρέπει να δικαστεί αυτό, γι' αυτό. Και αυτός και η παρέα του. Όλη η συμμορία αυτή, η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ που διαλύσαν τη χώρα. Μας κοροϊδεύουν. Το λαό τον κοροϊδεύουν αυτοί. Αλλά δεν θα περάσει. Σε λίγο καιρό θα τους βγει κανένας από δίπλα. Αρχίζουν ήδη να βγαίνουν σιγά σιγά. Πιστεύετε οι εκλογές θα ωφελήσουν? Τώρα τι να ωφελήσουν? Θα πληρώσουμε λεφτά, θα τρέχει ο κόσμος να κάνει εκλογές. Κάθε λίγο εκλογές θα ζητάνε. Σε ένα χρόνο θα ζητάνε πάλι εκλογές, θα φύγει ο Σαμαράς, να έρθει άλλο. Έτσι αλλιώς θα φύγει δύο μας κυβερνάνε. Ανοιχτά μας κοροϊδεύουν. Το έχει καταλάβει ο λαός, το κοροϊδεύουν. Πιστεύετε θα ήταν καλύτερο να επιστρέψουμε στη δραχμή? Όχι, δεν νομίζω. Εγώ για μερικούς όμως θα ήταν καλύτερα. Για αυτούς άνεργους, για τους εργάτες, καλύτερα θα ήταν. Θα το είχαν δουλειά τουλάχιστον. Θα παίρνανε 10.000 δραχμές την ημέρα, θα τα τρώγανε. Τα τρώνε τα λεφτά. Δεν τα βάλουν στην άκρη. Κάποιοι άλλοι τα βάλουν στην άκρη. Αυτοί που τα βάλουν στην άκρη, αυτοί τα πληρώσουν. Αλλά εγώ δεν θέλω να πάω στην άκρη. Δεν καλά είναι αυτό. Ο κύριος Παπανδρέου, αν είχε λίγο φιλότιμο, έπρεπε να έχει πάει στη μάνα του να τον εγκαιροκομίσει τώρα. Έχασε το μυαλό του, έχασε το ηθικό του, δεν κάνει για τίποτα. Απλά με λίγα λόγια αυτά. Μια κυβέρνηση κοινής αποδοχής θα βοηθούσε? Δεν ξέρω αν θα βοηθούσε τέτοια κυβέρνηση, αλλά να αφήσουμε το λαό κάποια μέρα να αποφασίσει ποια κυβέρνηση θέλει και ποιος θέλει να μας κυβερνήσουν. Άρα να πάμε σε εκλογές είναι η καλύτερη λύση. Νομίζω ότι θα είναι η καλύτερη λύση, να ησυχάσει και ο κόσμος. Αλλά όχι δημοψήφισμα με τα μέτρα που θέλουν να μας βάλουν. Τι να κρίνεις. Αφού όπως έχουμε καταδείξει τώρα με την κρίση μας εκεί φέρει, τι να βγάλει συμπέρασμα. Φαίνεται ότι τα έχει αλλιώς και μας είναι στην πραγματικότητα. Εκφοβισμός γίνεται κάθε μέρα. Αυτό περιμένουμε τώρα, να καταρρεύσουμε τελείως. Μάλλον θα κόψουμε. Και τώρα, όπως είναι δύσκολη ζωή, δεν πάμε καλά καθόλου με τα οικονομικά. Πράγμα το βλέπετε, το βλέπετε. Το εισόδημα μειώνεται και τα έξοδα αυξάνονται. Δεν χρειάζεται να αρχίσει μαθηματικά. Από εκεί πέρα δεν είναι ότι για όλο τον κόσμο και για εμάς θα το παλέψουμε. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα, υπάρχει κρίση, αλλά και ο κόσμος έχει λεφτά. Αυτά πρέπει να γίνουν. Απλώς δεν τα κάναμε από χρόνια πολλά. Και αυτό μας κακοφαίνεται. Και έτσι είναι η αλήθεια. Αν γίνουν εκλογές, θα ωφελήσουν? Οι εκλογές δεν το βλέπουν να ωφελήσουν. Δεν το βλέπουν να αλλάξει κάτι με τις εκλογές. Απλώς θα τα βρουν στην μεταξύ τους να δουν τι θα κάνουν. Να μπούμε σε μια σειρά. Επειδή είναι δύσκολες εποχές, υπάρχει πρόβλημα από εκεί πέρα. Να το παλέψουμε. Αυτό δεν νομίζω ότι είναι καλό. Να επιστρέψουμε στις δραχμές. Δεν νομίζω ότι είναι καλό. Και ούτε νομίζω ότι θα επιστρέψουμε. Δεν μας αφήνουν οι Ευρωπαίοι, μας έχουν ανάγκη. Αυτά όλα είναι χαμώματα. Αυτοί που μας οδήγησαν σε αυτή την κατάσταση δεν μπορούν να μας βγάλουν από αυτή την κατάσταση. Ό,τι τους πούνε οι μασόνοι να κάνουν, αυτό θα κάνουν. Και μέσα στα κόμματα τα ίδια υπάρχουν καλοί άνθρωποι, αλλά το σύστημα δεν τους αφήνει να φανούν πάνω. Ούτε υπουργεία παίρνουν, ούτε γραμματείς, ούτε τίποτα. Εκεί επιπλέουν τα λαμόγια. Αν οι μασόνοι έχουν πει να κάνουν ένα ενιαίο νόμισμα επάνω στη γη, τότε μπορεί να το καταστρέψουμε κι αυτοί. Αφού οι ίδιοι οι αρμόδιοι δεν μπορούν να μας δώσουν μια απάντηση του τι συμβαίνει στην Ελλάδα, τι συμβαίνει στο ευρώ, τι συμβαίνει και στην δραχμή, θα μείνουμε, θα φύγουμε από την Ένωση. Τι να πούμε εμείς? Αφού αυτό είναι η ύψη σημασίας αυτή τη στιγμή, θα μπορούσε να κάνει κάτι. Χωρίς αυτοί είμαστε μάλλον χαμένοι. Πρέπει και οι δύο να ρίξουν νερό στο κρασί τους και να κάνουν λίγο υποχωρήσεις, αμοιβές υποχωρήσεις, πάρεις και βρουν κάποια κατανόησης, σύμπτυξη, για να αποφασίσουν τι θα γίνει τελικά. Πρέπει να κάνουν άλλο υποχωρήσεις και οι δύο. Μην τραβάνε τα άκρα. Για το καλό της Ελλάδας, της πατρίδας πρέπει να καταφέρει. Οι εκλογές αυτή τη στιγμή, από ό,τι λέει ο Γιώργος, δεν μπορούν να γίνουν τώρα για να χάσουμε τα προνόμια που έχουμε μέχρι τώρα, ας πούμε, το πρόγραμμα που μεσοπρόθεσμα κλπ. Δεν μπορούν να γίνουν εκλογές τώρα, λέει. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο θα γίνει αυτό. Η μόνη λύση θα ήταν εκλογές. Αλλά μάλλον τις βλέπω να γίνουν κάτω το Μάρτιο. Όχι τώρα που θέλει ο Σαμαράς
και που από εγωιστικούς λόγους δεν κάνει πίσω με τίποτα. Πρέπει να κάνει πίσω Σαμαράς. Ο Γιώργος έκανε τις βλακίες που έχει κάνει τώρα. Τώρα είναι η σειρά του Σαμαρά να υποχωρήσει. Παίζουν μπιλιάρδο πάνω στις πλάτες του ελληνικού λαού, ο καθένας για τις δικές του φιλοδοξίες. Να κάνουν κυβέρνηση συνεργασίας. Αυτό θέλουν, πιστεύω, όλοι. Τι άλλο να πω, δεν νομίζω ότι χρειάζονται περισσότερα λόγια. Να βρουν τρόπο να κάνουν τα δύο κόμματα και όλα τα κόμματα. Να συνεργαστούν, μπας και γίνει τίποτα και σωθούν. Αυτή τη στιγμή όχι, δεν θέλω εκλογές, θέλω κυβέρνηση συνεργασίας. Και να κάνουν πίσω και ο Παπανδρέου και ο Σαμαράς για να διαχατήρει το ελληνικού λαού. Δεν θέλω επιστροφή στη Δραχμή. Νομίζω ότι θα καταστραφούμε αν γυρίσουμε στη Δραχμή. Γι' αυτό πρέπει να βρουν έναν τρόπο να συνεργαστούν. Να γίνει το καλύτερο για να αυτοδίδουμε με την Ελλάδα. Ό,τι είναι το καλύτερο, τίποτα. Μια κυβέρνηση ερευνητής. Άμα είναι καλό να γίνει γι' αυτό. Όχι, όχι, πρέπει να είναι και πολιτική μέσα. Και έχουν ευθύνε αυτοί και ξέρουν ότι εξοπλίζουν και καλύτερα. Μεικτή μπορεί να γίνει, αλλά όλοι όχι. Εγώ νομίζω η χώρα βρίσκεται σε μια κρίσιμη κατάσταση. Τόσο κρίσιμη που λίγες φορές έχει βρεθεί από το 1821 μέχρι σήμερα. Περιθώρια για τακτικισμούς δεν υπάρχουν. Πρέπει να υπάρχει μια ισχυρή, να μήνυμα ισχυρής εκπροσώπηση στο εξωτερικό, εθνικής συνεννόησης, μήπως σώσουμε την κατάσταση τελευταία στιγμή. Εγώ δεν μπορώ να φανταστώ κάποιους καθηγητές άπειρους να διαπραγματεύονται στην Ευρώπη με τη Μέρκελ και με τους άλλους τους πολιτικούς. Πρέπει να είναι πολιτικοί, αποφασισμένοι και να έχουν απίσω της ισχυρή εκπροσώπηση από το σύνολο του πολιτικού κόσμου ή δυνατόν. Δεν είναι ώρα για κομματικά παιχνίδια. Δεν υπάρχουν περιθώρια εδώ. Προέχει η σωτηρία της χώρας. Είναι εξαιρετικά σημαντικό να στρατευτούν όλοι στη σωτηρία της χώρας. Και δεν μπορώ να φανταστώ ότι μια σύμβαση μπορεί να διαχωρίσει το κομμάτι, το κομμάτι των χρημάτων που θα πάρουμε από τους όρους της σύμβασης. Όταν καθένας αγοράζει ένα σπίτι, ξέρει πολύ καλά ότι όταν παίρνει τα λεφτά έχει και τις ρήτρες και τους όρους. Αυτή η σύμβαση 9 είναι. Άρα πρέπει μια κυβέρνηση 2-3 μηνών να κλείσει αυτά τα θέματα και να πάμε μετά σε εκλογές. Κάτι που έγινε σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Μόνο η δική μας χώρα δεν μπορούμε να το καταφέρουμε ακόμη. Πρέπει να το καταφέρουμε. Πρέπει να καταλάβουμε ότι ζούσαμε πάνω από τις αντοχές της οικονομίας και θα χρησιμοποιήσω μια ρίση του Γιάννη του Τσαρούχη, του μεγάλου ζωγράφου. Είπε το 1984 ο Τσαρούχης ότι ζούμε πάνω από το οικονομικό επίπεδο, πάνω από το επίπεδο που επιτρέπει η οικονομία και πάνω από τις ψυχολογικές αντοχές μας. Αυτό είναι πολύ άσχημο και θα φέρει μεγάλα δεινά στη χώρα. Γιάννης Τσαρούχης, 1984. Προφητικά λόγια, δυστυχώς τα βιώνουμε τώρα.